το Γιάρα εναντίον Πουρί. Το έπιασε ο Χρήστος! Το έπιασε ο Χρήστος! Ο Πουρής το έπιασε! Ο Πουρής το έπιασε! Ελπί το επόμενο! Τα Τρίκαλα περνάνε! Ελπί το επόμενο! Να προχωρηθούν τα Τρίκαλα! Τρίκαλα! Τα καπνογόρατα πρωτοφαίνονται! Ο Άλτα εναντίον νέας ιστορικής πρόκρισης! Να δούμε το ιστορικό πέναλτι! Ο τώρα Σιφάκη, Ρούφορε! Ρούφορε Σιφάκη! Φύγετε ρε μπουνιά από εδώ!